Τώρα όσον αφορά τις ευρωεκλογές, εκεί δεν θα συμμετάσχω. Πολύ συνειδητά. Οι γνώμες των πολιτών αλλά και των ευρωβουλευτών δεν έχουν κανένα νόημα. Με το να ψηφίσω πάλι γίνομαι ένα απρόβατο που απλά καλείται να επιβεβαιώσει αυτά τα οποία ήδη για κάποιους είναι προαποφασισμένα. Η σημερινή σας παρουσία είναι ένα ξέσπασμα δημοκρατίας, ξέσπασμα αξιοπρέπειας, ξέσπασμα αυτοπεποίθησης, ελπίδας και ανατροπής. Αν όμως μιλάμε για μια δημοκρατία, από τη στιγμή που κατά τη γνώμη μου δεν ζω σε μια δημοκρατία, δεν βλέπω τον λόγο να πάω και να έχω συμμετοχή σε μια τέτοια διαδικασία. Οπότε με πόνο ψυχής, μετά από 30 χρόνια, δεν θα ψηφίσω. Πώς πήγες στο YouTube, ρε φίλε, και με βγαίνεις στο... Ξέρεις κάτι, δεν μπορώ να το επιβεβαιώσω. Δεν... Ονομάζομαι Αλέξανδρος Σχισμένος, είμαι διδάκτορ φιλοσοφίας και ουσιαστικά με ενδιαφέρει πάρα πολύ το ζήτημα της πραγματικής δημοκρατίας, της άμεσης δημοκρατίας, όχι μόνο θεωρητικά, αλλά και πρακτικά. Θεωρώ ότι η άμεση δημοκρατία είναι εφικτή. Θεωρώ ότι αυτό το οποίο λείπει σήμερα είναι τα σημαντικότερα χαρακτηριστικά της ανθρώπινης αυτονομίας και ελευθερίας. Και στο θέατρο ανέβασε ένας ηθοποιός, Γύρω μας είναι ο χώρος που λέμε ο δημόσιος χώρος, δηλαδή ο χώρος της ανθρώπινης επαφής, ο χώρος ο εμπορικός, αλλά και ο χώρος των ιδεών, δηλαδή ο χώρος όπου γεννιέται η φιλοσοφία. Οπότε η φιλοσοφία γεννιέται στα περίχωρα της πολιτικής, ακριβώς γιατί όλη αυτή η διαδικασία του να κυβερνηθούμε μεταξύ μας φέρνει ζητήματα μεγάλα. Μπορείτε να δείτε απέναντι, πίσω από το δέντρο, είναι η Πνίκα. Είναι ο τόπος της πολιτικής ζωής στην αρχαία Αθήνα. Ήταν ο τόπος όπου μαζευόταν οι πολίτες των Αθηναίων και κυβερνώνταν. Δηλαδή δεν μαζευόταν για να συζητήσουν, μαζευόταν για να αποφασίσουν, να πάρουν πολιτικές αποφάσεις και αυτές οι πολιτικές αποφάσεις ήταν οι νόμοι της πόλεως. Είναι ότι η πόλη στην ακμή της απαρτιζόταν από 40.000 ενήλικους πολίτες και ο μικρότερος αριθμός ώστε να θεωρείται η συνέλευση έγκυρη ήταν 6.000 άνθρωποι. Δηλαδή, κάτω από 6.000 θεωρούταν ότι ήταν άκυρη συνέλευση, αν και δεν προέκυπτε αυτό. I am Antonis Kalis. I come from Greece. I'm an electrical engineer and I live here in Athens.
Well, in 2011, people started to demonstrate heavily against austerity measures. So many people that had not been involved in politics until then started to think political, okay, to act. Well, I was working, looking after my own business. But then this thing happened. I saw people going into the squares, and it wasn't like the people that I was used to seeing in demonstrations. They were people like me. So I visited, I went there, and I saw a whole different way of decision making. Each person could step up and have their saying. So it was not like an organized party where you know that there is a hierarchy. So people could speak their own minds. And the process that this was done used an ancient idea, which was random selection. So I saw people taken randomly and being permitted to talk their minds. So this was something quite new to me. I discovered that this was the way that it was happening in ancient Greece, and this was a surprise for me. I'm Greek. I didn't know that. So it was, you know, how do you say that, a revelation. Είμαι η Ναϊάδα, είμαι 17 χρονών, είμαι μαθήτρια της Δευτέρας Λυκείου στο Καλλιτεχνικό Σχολείο Γέρακα. Εγώ στο Σύνταγμα ήμουνα περίπου 8-9 χρονών. Θυμάμαι ότι είχαμε δει πολύ λίγο στις ειδήσεις, ας πούμε, που είχε πάρα πολύ κόσμο στην πλατεία Συντάγματος, που εγώ δεν την ήξερα καθόλου έτσι, ήξερα απλά ότι είχε ένα συντριβάνι τότε. Και απλά πήραμε λοιπόν το μηχανάκι και πήγαμε στην πλατεία Συντάγματος από το χορό μου, εγώ φοράγα τα μπαλετικά μου ακόμα και αυτά. Και πήγα και γνώρισα μέσα σε μία μέρα ότι και εγώ ξέρω πόσο κόσμο. Πάρα πολλά παιδιά και πάρα πολλούς μεγάλους βέβαια. Κάθισα εκεί πέρα, ζωγράφισα, έκανα διάφορα. Αυτή ήταν η πρώτη μου επαφή, ας πούμε, με το Σύνταγμα. Κανονίσει και έχουμε δει πώς μπορούμε το δημόσιο χώρο. Η κόρη μου ήταν τότε 9 ετών. Την έπαιρνα μαζί μου γιατί βέβαια δεν μπορούσα να μην να κάνω κάτι άλλο. Ήταν σαν μια έκρηξη, σαν μια γιορτή βασικά. Σαν μια γιορτή, ήταν καθημερινή γιορτή και έκρηξη ιδεών, όπου χωρίς καν να συζητάμε μεταξύ μας κάποια πράγματα, βλέπαμε ένας τον άλλον και λέγαμε τα ίδια, δηλαδή σκεφτόμασταν πια με τον ίδιο τρόπο. Ένιωθα κάθε μέρα ότι μπορώ να κάνω την αλλαγή, δηλαδή μπορώ να αλλάξω κάτι πραγματικά, μπορεί να συμβεί κάτι. Το είχα πιστέψει πραγματικά, όσο και τώρα αυτό μου φαίνεται αφελές όσο το σκέφτομαι. Ας πούμε, η Δημόσια Βουλή, η Βουλή της Πλατείας. Και ξαφνικά βρίσκαν ένα βήμα αυτοί οι άνθρωποι να πούνε τον πόνο τους ουσιαστικά. Αυτό που νιώθανε, αυτό που τους συνέβαινε, αυτό που δεν μπορούσαν να πούνε πουθενά. Το αδιέξοδό τους, το γεγονός ότι νιώθανε ότι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα για όλα αυτά, δεν μπορούν να αποφασίσουν για τον εαυτό τους τίποτα και δεν μπορούν να ζήσουν με αξιοπρέπεια.
Θυμάμαι ότι όταν τελείωσε αυτό το πράγμα, όταν πήρα απόφαση δηλαδή ότι τελείωσε, έπεσα σε βαθιά κατάθλιψη. Μέχρι και τώρα μου έρχονται δάκρυα στα μάτια όσο το σκέφτομαι. Για πολύ καιρό δεν μπορούσα να μιλήσω για αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, τώρα μου έχει μείνει η συγκίνηση για όλα αυτά τα πράγματα. Τότε όμως ένιωθα ακυρωμένη. Ένιωθα δηλαδή ότι... Sorry. Λέγομαι Εύα, είμαι 36 χρονών και είμαι μέλος της κολεκτίβας εργασίας Παγκάκη. Είμαστε μια ομάδα ανθρώπων η οποία δουλεύουμε χωρίς αφεντικό. Κάποια στιγμή λοιπόν το 2010 και με την κρίση πρώτων πυλών, ο κόσμος σκέφτηκε ότι θα ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον να πειραματιστεί και να προωθήσει ένα διαφορετικό μοντέλο εργασίας έξω από την συνηθισμένη καπιταλιστική παραγωγή. Και το όργανο λήψης αποφάσεων είναι η συνέλευση, η οποία είναι εβδομαδιαία. Κάθε Πέμπτη το μαγαζί είναι κλειστό και αφιερώνουμε το χώρο σε αυτή την πολύ βασική διαδικασία. Είναι μια διαδικασία η οποία σε κάνει να αναλαμβάνεις όλες τις ευθύνες. Έχεις όλη την ευθύνη για το πράγμα που τρέχει. Το σημαντικό στην όλη διαδικασία είναι ότι δεν ψηφίζουμε. Δηλαδή ότι χρησιμοποιούμε τη συνενετική διαδικασία. Επιθυμητή είναι η ομοφωνία, αλλά φυσικά αυτό δεν είναι πάντα εφικτό και όχι πάντα και το αποδεκτό. Και στην πραγματικότητα θέλουμε να καλλιεργήσουμε μια άλλη κουλτούρα της συμμετοχικότητας, να αναλαμβάνουμε, να κάνουμε πράγματα και σε έναν βαθμό να καθορίζουμε τις ζωές μας. Αυτορύθμιση, αυτοθέσμηση, όλο αυτό το πράγμα. Η πολιτική για τον Αριστοτέλη είναι η αρχιτεκτονικοτέρα των τεχνών. Δηλαδή η μεγαλύτερη τέχνη, γιατί είναι με την τέχνη πώς ζούμε τη ζωή μας. Δηλαδή στη δημοκρατία ο πολίτης είναι πραγματικά ο πολίτης. Είναι το μόνο πολίτευμα που γι' αυτό να έχει τη δυνατότητα πραγματικά να κυβερνάει τον εαυτό του. Political parties, what they suggest is to change, some economic measures, make some choices. Some of them you like, some of them you don't, but none of them addresses the main problem. And to me, the main problem is systemic, is the way that this whole system works. In 2015, where people had the right for once to express themselves on a question which was vague, which was given by the government, so it was not, 100% a question coming from the people. Η πολιτεία και η κοινωνία καλώς είναι χωρισμένες. Ότι υπάρχουμε εμείς οι πολίτες και υπάρχουν οι ειδικοί. And I saw that all the hopes that we have given to this process, to this democratic process, were in vain, because actually government and the people are disconnected.
Είναι δυνατόν η αριστερά να συμπεριφέρεται απάνθρωπα σε ανθρώπους εργαλειακά για να κερδίσει κάτι άλλο, επειδή το έχει συμφωνήσει ο κύριος Τσίπρας με την κυρία Μέρκελ? I was the Minister of Finance of a bankrupt state in a state of debt bondage. I was never in power. I was in government. Not the same thing. We are experiencing the aftermath of our generation's 1929. 2008 was just that. And just like 1929 unleashed deflationary forces and austerity for the many, with transfers of wealth from the have-nots to the haves, in particular the banking sector, that then occasioned the rise of nationalism, racism, xenophobia, of orchestrated misanthropy. Είμαι ο Κάστρο, ένας μετανάστης και πρόσφυγας που βρίσκομαι στην Ελλάδα πολλά χρόνια. Είμαστε σε ένα χώρο φιλοξενία προσφύγων που δημιουργήθηκε από πρόσφυγες και αλληλέγγυοι. Μία κατάληψη ουσιαστικά σε ένα σχολείο που ήταν άδειο. Ένα κτίριο άδειο, ανθρώπους στον δρόμο, προφανώς θα είναι καλά να είναι σε μία στέγη, κάτω από ένα ταβάνι. Και πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα? Λειτουργεί βάσει της αυτοοργάνωσης, αυτοδιαχείρισης, μακριά από όλες τις προκαταλήψεις τις πολιτικές. Η έννοια της δημοκρατίας είναι ένα ιδανικό πράγμα. Η έννοια της δημοκρατίας. Να μπορούμε να συνυπάρχουμε με όλα τα καλά μας και τα κακά μας. Να σε δέχομαι έτσι όπως είσαι, όχι όπως θέλω. Αλλά δυστυχώς το σύστημα είναι τόσο ισχυρό, όπως διαχειρίζει και διαχείριζε τα πάντα, έτσι είναι ικανός να διαχειρίζει την ίδια της δημοκρατίας για να περάσει το ιδεολογικό δικό του. Επιλέγονται κάποιοι άνθρωποι που θα αποφασίσουν για τη μοίρα ολονών. Και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και στο άλλο κόσμο. Για μένα το τραγικό της ιστορίας ότι με δημοκρατικούς όρους, με ψήφους, καταφέρουν να αποφασίζουν και για πολέμους και για δυστυχίες και για οικονομικές κρίσεις και για προσφυγιά ανθρώπων στα πλαίσια της δημοκρατίας, στα πλαίσια του ψήφους και... Aristotle would be very puzzled by the way in which a world which is completely oligarchic is calling itself democratic. What we now have, which is oligarchy with elections, would have struck him as the worst possible combination of the two. Look at the rise of political movements which we had hoped to have buried a very long time ago in the process of building together progressive internationalism and cooperation. But we have to fight. We have to succeed where our grandparents failed in 1930. Ολιγαρχία, λέει ο Αριστοτέλης, έχουμε όταν τα αξιώματα δίνονται με εκλογές.
Οπότε αυτό που διαχωρίζει τη δημοκρατία από την ολιγαρχία είναι η ανάληψη των αξιωμάτων με κλήρωση. Γιατί βασικό θέμα για τον Αριστοτέλη της δημοκρατίας και της ελευθερίας είναι η ισότητα, η ισονομία. Ο Δήμος είναι κυρίαρχος των πάντων και σε αυτό έχουν πράξει σωστά. Διότι οι ολίγοι, οι ολιγάρχες, διαφθείρονται πιο εύκολα από τους πολλούς. Αυτό που έγινε λοιπόν μετά το Σύνταγμα ήταν αυτό που με βοήθησε επίσης να συνέλθω ψυχολογικά, δηλαδή να σκέφτω τα πράγματα αλλιώς, πιο όρημα πολιτικά. Εγώ, ας πούμε, οδηγήθηκα εδώ, σε αυτό το χώρο, το Εμπρός, το οποίο είναι ένα κατηλημμένο θέατρο, ένα χρόνο μετά την πλατεία Συντάγματος. Το Σύνταγμα μου έμαθα επίσης αυτό, δηλαδή, ότι αποφάσισα πραγματικά, όσο με αφορά, να πάρω τη ζωή μου στα χέρια μου. Και λειτουργεί με μια ανοιχτή συνέλευση, η οποία παίρνει χώρα στο Εμπρός κάθε Κυριακή. Και όταν λέμε ότι είναι ανοιχτή, εννοούμε ότι ο καθένας, οποιοσδήποτε, ο περαστικός, ο τυχαίος, που κάποιον ξέρει που έχει πάει μία φορά και έχει δει μία παράσταση, μπορεί να μπει μέσα και να αποφασίσει μαζί με όλους τους υπόλοιπους. Σε αυτή τη διαδικασία λοιπόν, γιατί είναι μια διαδικασία η οποία μάλιστα είναι και πάρα πολύ δύσκολη και είναι διαρκής, γιατί είναι ένα εγχείρημα, ας πούμε, εγώ τη δημοκρατία στο συγκεκριμένο χώρο ειδικά, ας πούμε, την αναγνωρίζω ως μια διαδικασία διαρκή και ασταμάτητη και σίγουρα δύσκολη, στην οποία δημιουργούνται σίγουρα πάρα πολλά προβλήματα, γιατί είναι ένα πράγμα πολύ ανοιχτό η δημοκρατία, που περιλαμβάνει πάρα πολλά άτομα που σίγουρα θα είναι πολύ πιο δυσαρεστημένα από άλλα άτομα που είναι ευχαριστημένα με μία απόφαση. Μέσα σε μία διαδικασία είναι απαραίτητο, κατά τη γνώμη μου, το να γίνει το λάθος, να γίνει ο τσακωμός, για να γίνει η συζήτηση και ο διάλογος και σιγά σιγά ο ένας να αποδεχτεί τον άλλον. Όσοι ψηφίσουν να μας πούνε τη γνώμη τους. Επειδή είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι μια μεγάλη κοροϊδία, εγώ δεν θα νομιμοποιήσω αυτή την κοροϊδία με το να πάω να ψηφίσω απλά γιατί κάποιοι θα πρέπει να είναι εκεί για να λέμε ότι έχουμε μια δημοκρατία την οποία ουσιαστικά δεν έχουμε. Εγώ είμαι επίσης πολύ κοντά στο να μην ψηφίσω, γιατί θεωρώ ότι όχι μόνο δεν υπάρχει κάτι που να με εκφράζει όπως προϋπόθηκε, θεωρώ ότι είναι πολύ μακριά όλες οι παρατάξεις οποίες μπορώ να δώσω μια πιθανή ψήφο. Θεωρώ ότι δεν θα εκφράσουν τον κόσμο με τον τρόπο που θα ήθελα εγώ να τον εκφράσουν. Από την άλλη σκέφτομαι όντως να ψηφίσω, θα δώσω μία ψήφο αποτρεπτική, ότι θα είναι ένα μείον ουσιαστικά για κάποιον που δεν θέλω να βγει. Αυτό βασικά. Εγώ μετά από 30 χρόνια στα οποία ψηφίζω ανελιπώς, νομίζω ότι αύριο θα κάνω μια μικρή προσωπική επανάσταση και δεν θα πάω να ψηφίσω. Well, it wasn't easy. I felt like I had an abundance of bad choices to make. So I feel that this system of elections does not represent what I actually want to happen.
in the future. This is what you have to do when you know all your different choices are bad. So you try to find the one that it's not as bad as the others. So I ruled out quite a few, and I made a choice. If you give the right to speak and the right to decide to everyday people, it has happened again and again in the world, they come up with excellent choices. Human beings have this way of surviving, trial and error. You always try for new things, and you always change the way that you do things to cope with change. And change is inevitable, it's all around us. So one way of dealing with change is just to ignore it and try to do the things, you know, give solutions exactly in the same way that you did in the past. Well, obviously, this doesn't work. So at some point, yeah, things will change. And my hope is that they will change in a more democratic direction. I'll come back again. From where I... Αλλά το Εμπρός δεν είναι ο μόνος τέτοιος χώρος. Δηλαδή μετά το Σύνταγμα δημιουργήθηκαν πάρα πολλές καταλήψεις, ανοιχτοί κοινωνικοί χώροι, χώροι αλληλεγγύης, οριζόντια από τα κάτω χώροι συνελεύσεις γειτονιών. Όλο αυτό το πράγμα δηλαδή διαχύθηκε μετά από την πλατεία Συντάγματος παντού. Σε όλες τις γειτονιές της Αθήνας, αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Αυτό είναι που έχει κάνει το Σύνταγμα. Δηλαδή δημιούργησε δομές αυτοδιαχείρισης, δομές αλληλεγγύης, δομές οριζόντιες, οι οποίες κρατάνε και κρατάνε το κίνημα ζωντανό και θα το πάνε μπροστά όταν θα ξαναχρειαστεί, όταν δηλαδή θα ξαναφουντώσει, όταν θα ξανάρθει αυτός ο κύκλος, αυτός ο τροχός θα ξαναγυρίσει επάνω. Με αυτή την ελπίδα τουλάχιστον ζούμε. Everybody's got their number. Everybody's got their time. When it's up, you'll know it's up. There's no mistake. But I know that I'll come back again. I know that I'll come back again. I know that I'll come back again.